Καλά είμαστε, πιστεύω, έτσι. Λοιπόν, πού είναι ο industry, ο Mindustry, όλοι έχουν μπει εδώ πέρα. Γιατί θα σας πω τώρα κάποια πράγματα όπου είναι σχετικά σημαντικά για να ξεκαθαρίσουμε λίγο την κατάσταση. Εντάξει. Λοιπόν, μισό λεπτό τώρα να μπουν εδώ κάτι φιλαράκια. Και ξεκινάμε να σας πω λίγο πώς έχει κατάσταση. Γιατί ο καθένας τα λέει ωραία με τον τρόπο του, αλλά η πραγματικότητα είναι μία. Αυτό είναι το θέμα. Μαλάκα, είσαστε ένα τετάρτο από κάτω. Πού το πάμε το θηρό? Βάλ' το εκεί, σου είπα, ναι. Βάλ' το εκεί. Λοιπόν, έλα καθίστε λίγο γιατί θα ξεκινήσει η διάλεξη τώρα. Λοιπόν. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, παιδιά. Λοιπόν, Ντίθ, που είσαι, Καριόλη? Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τώρα. Αναφέρθηκε λοιπόν το όνομά μου για άλλη μια φορά, εντάξει, από το Light και στην ταινία του και στο τραγούδι του. Οκ. Το πώς αναφέρθηκε είναι το θέμα. Αυτός, όπως είπα και προχθές, είναι ένα έξυπνο παιδί, εντάξει. Έχει κάνει κάποιες δουλειές, έχει κάνει πράγματα για τη μουσική, είναι καλός μουσικός και μπράβο του και όλα καλά. Αλλά είναι και κάποια πράγματα όπου είναι λάθος, εντάξει. Τα πράγματα που είναι λάθος είναι, καταρχάς, πριν ξεκινήσω να σας τα πω όλα, για αυτούς τους εξυπνοχαζούς που μπαίνουν κάτω από τα σχόλια και γράφουν cloud και τέτοια για αυτό που είπα, να σας εξηγήσω λίγο να καταλάβετε τι σημαίνει το cloud, εντάξει. Λοιπόν, δεν σημαίνει ότι επειδή έχει μεγαλύτερα νούμερα και περισσότερους ακροατές ότι θα δώσω εγώ ή αυτός cloud σε κάποιον. Είναι το τι συμβαίνει κάποια χρονική στιγμή όπου λες κάποιες κουβέντες όπου θα συζητηθούν. Και οπότε όταν πάει να κάνει αυτός ο άνθρωπος μία κίνηση, και δεν είναι ότι την έχει κάνει τώρα, τη βλέπουμε στο παρελθόν άπειρες φορές και από άλλους καλλιτέχνες, όταν πάνε να βγάλουν, ας πούμε, ένα δίσκο, ένα τραγούδι, ένα κάτι, έχουν πέσει λίγο ή έτσι, ξεκινάνε ένα beef, ξεκινάνε να λένε κάποιες κουβέντες όπου θα συζητηθεί το όνομά τους είτε για καλό είτε για κακό, για να τραβήξει τα βλέμματα. Αυτό είναι το cloud. Εντάξει, δεν είναι ότι αυτός έχει περισσότερους τέτοια ή έκανε πριν μουσική από μένα. Εντάξει, μπορεί ο Light να έκανε όντως πριν μουσική από μένα. Εγώ δεν είχα σκεφτεί στη ζωή μου ποτέ ότι θα κάνω μουσική και όλα, σας το πω. Μου άρεσε πάντα. Έτυχε, το αφέραν τις συγκυρίες, τα έχω πει και στις συνεντεύξεις και έτυχε και έκανα μουσική. Εντάξει, εγώ όταν ο Light έκανε μουσική, εγώ έκανα αυτά που ακούτε και λέω τώρα στα τραγούδια μου. Εντάξει, για να τα ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα. Λοιπόν, οπότε αυτοί οι εξυπνοχαζοί ας σταματήσουν. Ποιος, εσύ και τα και το, δεν έχετε ιδέα που σας πάνε τα τέσσερα. Και όσο για κάτι άλλα παιδάκια που μιλάνε λες και μας ξέρουν προσωπικά, είναι παιδάκια, θα μεγαλώσουν, θα καταλάβουν ποιος είναι τι, για να έχουν το σεβασμό εκεί που πρέπει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε τώρα την κατάσταση. Βγήκε ο Light, εντάξει, να ξύσει πάλι ένα θέμα όπου το έχουμε αφήσει και δεν, κατά τη γνώμη μου, υπάρχει λόγος και ούτε το συμφέρει να το κάνει αυτό το πράγμα. Να πει ότι ποιος τρώει ακόμα από το Still Active. Εντάξει, λοιπόν, μάγκες μου, εντάξει, και κοπελιές, εγώ σαν Στράτος έχω ένα ποσοστό από το Still Active, γιατί αυτός έτσι όπως βγήκε και το είπε, βγήκε και είπε σαν να παίρνω το Still Active εγώ, καταλάβατε, δηλαδή τα έσοδα από όλο το δίσκο τα τρώω εγώ, αυτό γύρισε και είπε, καταλάβες, γιατί όταν λες τρως, είναι τρως των άλλων, δεν είναι παίρνεις το μεριδιό σου, είναι τρως, δάγκωμα, αυτό εννοεί, εντάξει. Λοιπόν, εγώ λοιπόν έχω ένα μερίδιο εκεί πέρα, όπως έχει και ο Μπιτάφ, όπως έχει και ο Μαντ. Εμείς από την αρχή είχαμε πάει και είχαμε κάνει ένα συμβόλαιο μπουρμπούρου και ο καθένας παίρνει το ποσοστό του. Οκ. Το ποσοστό που είναι λοιπόν του Μαντ το παίρνει η οικογένειά του. Εντάξει, είτε λέγεται αδερφή του, η μάνα του, όποιος λέγεται, ο πατέρας του, το παίρνουν αυτοί. Τα συνεννοούνται αυτοί με την εταιρεία κατευθείαν. Επίσης, ό,τι άλλο κομμάτι έχω κάνει με το Mad, Tsunami,
Το φυλακές που ήταν δικό μου κομμάτι, που είναι και το καλύτερό μου κομμάτι, εντάξει, και το αγαπημένο μου κομμάτι, το έχω χαρίσει στην οικογένειά του. Δεν έχω πάρει φράγκο. Και γενικά πάρα πολλά κομμάτια και 1-2 ακόμα που είναι να κυκλοφορήσουμε ακόμα, δεν θα πάρω φράγκο. Εντάξει, και αυτό το κάνω, δεν είναι... Είναι από την καρδιά μου το κάνω, καταλαβες. Δεν το κάνω γιατί με υποχρεώνει κάποιος, το κάνω γιατί ήταν αδερφός. Εντάξει, λοιπόν. Θα σας πω τώρα κάτι άλλο, γιατί το παιδί τα λέει όπως θέλει και μπορεί να έβγαλε ταινία, να λέει και πήγε και τα βραχιόλια του, μου στείλανε εκεί πέρα κάτι τέτοια και γιατί να τα πει αυτά στον κόσμο. Λοιπόν, θα σας πω εγώ πολύ απλά πώς είναι τα πράγματα, εντάξει. Γιατί βγήκε και έλεγε ότι θα μου πεις εμένα πώς θα θρηνήσω και πώς να κάνω και πώς να ράνω. Δεν θα σου πει κανένας αδερφέ πώς θα θρηνήσεις και με γεια σου, με χαρά σου και ό,τι νομίζεις κάνε. Από τη στιγμή που λες ότι είσαι φίλος με έναν άνθρωπο και ξέρεις την οικογένειά του, πάει να πει ότι αυτοί οι άνθρωποι, πίστεψε με, όσο και φίλος να είσαι, αυτοί είναι παιδί τους. Θα στεναχωρηθούν ακόμα παραπάνω, μπορεί να λιποθυμήσουν, να μείνουν από καρδιά χτυπά ξύλο, το οτιδήποτε να γίνει εκείνη τη στιγμή. Οπότε, άμα είσαι φίλος και είσαι και κοντά, πας εκεί πέρα να πιάσεις αυτούς τους ανθρώπους, να τους πεις: κοιτάξτε, να δείτε, ό,τι χρειαστείτε είμαι εδώ. Εντάξει, να τους βοηθήσεις αν χρειάζονται κάτι, να τους δώσεις λίγο δύναμη, να συνεχίσουν τη ζωή τους. Πολλά να. Εντάξει, αυτό. Από εκεί και πέρα, αυτή είναι η γνώμη μου. Ούτε κρίνω κανέναν, ούτε τίποτα. Απλά επειδή γύρισε και είπε, εγώ ναι, εκείνη την ώρα πάνω στην τρέλα μου γυρνάω και λέω ότι κοίτα, ήταν αδερφός μέχρι την τελευταία στιγμή δίπλα του. Καταλαβες, αυτό ήθελα να πω. Ότι μπήκα εκεί και έκανα κερανά. Light, φίλε. Εντάξει, λοιπόν. Δεύτερον, επειδή γύρισες και έθιξες τώρα πράγματα και επειδή είσαι πονηρός, εντάξει, αλλά εγώ είμαι πιο πονηρός από σένα όταν πρέπει, φίλε μου. Εντάξει, και γιατί θα σου το πω αυτό? Γιατί όταν κλείσαμε εκείνο το live, άμα θυμάσαι, είχαμε κάνει μια κλίση οι δυο μας. Εντάξει, όπου αυτή την κλίση την έχω ηχογραφημένη όλη εδώ και 3 χρόνια, γιατί ήξερα ότι κάποια στιγμή είσαι τέτοιο παλικάρι που θα πάει να κάνεις κολοτούμπα και θα βγεις για συμφέρον σου ή για το οτιδήποτε να κάνεις κάποια κίνηση λάθος. Και έκανες αυτή την κίνηση λάθος, οκ. Και εγώ λοιπόν έχω μια κλίση που είναι γύρω στα 5 λεπτά που μιλάμε εμείς, εντάξει, και λέει ακριβώς το τι έλεγες, ότι ναι και μπουρου, ότι ήθελα να βγάλω τον ύπο και να φύγει νύχτα και ναι δεν το ήξερε και το κάναμε μετά και εγώ έπαιρνα από κάποια κομμάτια και μπουρου που τα λες όλα αναλυτικά. Εντάξει, αναλυτικότατα, και άμα νομίζεις κάτι, δεν θέλω να τη βγάλω εδώ στη φορά για να μην επεκταθεί πολύ το θέμα, γιατί αυτό το κάνω απλά για να ξεκαθαρίσω στον κόσμο τη δικιά μου μεριά, δεν πάω να χώσω εσένα όπως εσύ. Άμα γουστάρεις, σου τη στέλνω να δεις τι έχεις πει, αδερφέ. Εντάξει, και ποιος είναι τι και ποιος έχει φάει τι, και άμα θα βγάλω αυτό το πράγμα να δεις τι θα γίνει τι. Εντάξει, δεύτερο κομμάτι. Ήμουνα εγώ, ο Σταθάκης, ο Fly Low, ο Mike Bull και δεν θυμάμαι πια ακόμα, και σε παίρνω τηλέφωνο τις πρώτες μέρες και σου λέω ότι κοίταξε να δεις, φίλε, θέλω να σου πω ότι τα δικαιώματα, εντάξει, γιατί τα μίλαγες με το Σταθάκη στην αρχή και εγώ δεν σου είπα να μην πάρεις δικαιώματα από τα κομμάτια που έχετε μαζί, εντάξει, δεν σου είπα να μην πάρεις το ποσοστό σου από τα κομμάτια που έχετε μαζί, φίλε μου. Εσύ μιλάγαμε στο τηλέφωνο και γυρνάς και μου λες ότι από όλη τη δισκογραφική του MAD, από ό,τι έχει βγει από την Capital, θέλω ποσοστό. Δεν θυμάμαι, για να μην λέω ανακρίβειες τώρα, πόσο μου είχες πει. Μου είχες πει 70% κάπου, κάτι τέτοιο. 50%. Τάδε, μάδε, ό,τι είναι αυτό, μου είχες πει ένα νούμερο. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό το νούμερο λοιπόν που μου είχες πει, γυρνάω και σου λέω, αδερφέ, κοίτα, τα κομμάτια τα δικά σου που έχετε μαζί του, να πάρεις το μεριδιό σου, ναι, τα υπόλοιπα του λέω, άστα να τα πάρει η οικογένειά του. Εντάξει. Και γυρνάς και μου λες ότι κοίτα, αδερφέ, εγώ έχω εταιρεία και η εταιρεία έχει να πληρώσει τον παραγωγό, το στούντιο και κάτι πίπες. Το κατάλαβες? Και καθόμασταν και ντυλάραμε στο πόσο θα πάρεις για να κάνεις τι. Το κατάλαβες, φίλε μου? Αυτό είναι τρώω. Εντάξει, εφόσον έχουμε κάνει μια κουβέντα ήδη, κάθεσαι και μου λες ότι εγώ πήγα να φάω, ενώ εσύ κάθεσαι και μου λες ότι θα πάρεις από όλα του τα κομμάτια ποσοστό, γιατί έχεις εταιρεία εσύ και ότι πρέπει να πληρώσεις. Αυτά γύρισες και μου είπες εμένα. Εντάξει, και σου ανέφερα τα προηγούμενα ονόματα για να ρωτήσεις και αυτούς άμα λέω ψέματα ή όχι, γιατί ήταν μπροστά και ακούσαν ακριβώς.
και ακούσαν ακριβώς τι είπες και τι είπα. Οκ. Λοιπόν, πέρα από αυτό, εδώ και ένα μήνα με έχεις πάρει τηλέφωνο και μου λες να υπογράψουμε, ενώ σε βλέπω, λέμε ένα γεια και όλα κομπλέ, κατάλαβες. Ούτε συμπαθιόμαστε, ούτε μισιόμαστε, δεν τρέχει τίποτα, αδιάφοροι και οι δύο. Εντάξει. Και ούτε με ενδιαφέρει, ούτε σε ενδιαφέρει και όλα καλά. Ο καθένας κοιτάει τη δουλειά του και μέχρι εκεί. Με παίρνεις τηλέφωνο και γυρνάς και μου λες: κοίτα, θα σου στείλω να υπογράψεις, μου λες κάτι που είναι τυπικά για δύο κομμάτια. Από ένα που έχεις με το μάτι, άλλο ένα ξέρω εγώ που έχουμε μαζί. Και σου λέω: ναι, φίλε μου, τι είμαστε, παιδιά, ό,τι θες να σου το κάνω εγώ. Να σου το υπογράψω. Πήγαινε το, μου λες να το δούνε κιόλας δικηγόρους πάντα τέτοια. Εντάξει, σου λέω, το στέλνω εγώ έτσι από περιέργεια να δω τι θα μου πούνε. Το στέλνω στο δικηγόρο της εταιρείας. Του λέω: κοιτά, τι είναι αυτό, αδερφέ. Και τα έχω στο screenshot όλα, έτσι, για να μην νομίζεις ότι λέω και πες. Και μου λέει: τι είναι αυτό. Του λέω: ρε φίλε, μου το έχει στείλει ο Light. Τι είναι αυτό, του λέω. Λέει εδώ με λίγα λόγια, μου λέει ότι θέλει να το υπογράψεις, να μην αύριο μεθαύριο γυρίσεις και ζητήσεις ποσοστά, μου λέει, για αυτά τα δύο κομμάτια. Το ένα κομμάτι ήταν το Epi Freestyle που είναι με το MAD και το άλλο κομμάτι ήταν αυτό που έχουμε κάνει τον Goodfella μαζί. Εντάξει. Γυρνάω και του λέω λοιπόν ότι κοίταξε να δεις, του λέω, του δικηγόρου, στείλ του λέω να φτιάξει διαφορετική σύμβαση για το ένα κομμάτι. Αυτό το κομμάτι του λέω, γιατί ό,τι κάναμε εμείς με το MAD τα κάναμε μισά-μισά. Αυτό το κομμάτι του λέω, το δικό μου ποσοστό του λέω, να πάει στην οικογένειά του. Το άλλο κομμάτι που είναι το Goodfella, στα αρχίδια μου, να το υπογράψουμε, να πάρει να κάνει ό,τι νομίζει. Εντάξει, αυτές ήταν οι κουβέντες που μέχρι και πριν λίγο καιρό μιλήσαμε, τώρα δηλαδή, μέχρι και πριν λίγες μέρες κάποια Ειρήνη από την Capital Music με έπαιρνε τηλέφωνο και μου λέγε ότι θα υπογράψεις αυτό και εκείνο και το άλλο. Καταλάβεις, μέχρι και τώρα γυρνάς, βγάζεις ταινία, με κράζεις, λες, κάνεις, ράνεις και κάθεσαι πάλι και πας να πάρεις τώρα ποσοστά χωρίς να τρίπλες, κατάλαβες, δικές σου. Όλα καλά, φιλαράκι. Ο κόσμος έχει μάτια, βλέπει, εντάξει. Δεν χρειάζεται να λέμε πάρα πολλά πράγματα, έτσι κι αλλιώς. Εγώ σου είπα κάτι, ήξερα πάλι την κίνηση που έκανες, ήθελες να πεις κάτι ώστε να συζητηθεί πάλι. Πήγες να κάνεις μια κίνηση, να βγάλεις ένα δίσκο, έβγαλες και την ταινία, λες εντάξει, ναι, ντεμπούτο, το ένα το άλλο να κάνω έτσι, θα πετάξω και το τέτοιο, θα ψαρώσει ο άλλος, θα βγει να πει, θα κάνουμε λίγο ταβαντούρι, να. Φιλαράκι, όλα καλά, εγώ δεν έχω να σου πω κάτι για τη μουσική σου, εντάξει, είσαι πολύ καλός μουσικός, κάνεις τη δουλειά σου, όλα καλά. Είσαι από τους πρώτους που είχαν κάνει αυτό το έργο, εντάξει, και γι' αυτό το λόγο έχεις διατηρηθεί και σε ένα επίπεδο, όπως όλοι είναι όσοι είχαν ξεκινήσει τότε, όπως γίνεται αυτό σε κάθε δουλειά. Εντάξει, δεν είσαι από τους ανθρώπους που βγήκανε μετά, ώστε να έχεις αυτόν τον ανταγωνισμό με τους προηγούμενους και. Εντάξει, έχεις εξηγηθεί πολύ λάθος σε πάρα πολύ κόσμο. Καλά λόγια για σένα δεν έχω ακούσει, μη σου λέω μαλακίες. Εντάξει, ότι εγώ δεν έχω πρόβλημα μαζί σου, δεν έχω κάποιο πρόβλημα μαζί σου, δεν έχουμε να λύσουμε κάτι, ούτε με ενδιαφέρουν αυτά που λες κιόλας, καταλαβες. Απλά βγήκα να ξεκαθαρίσω τον κόσμο, γιατί καλώς ή κακώς έχουμε επιρροή. Εντάξει, και όταν βγαίνεις να πεις κάτι, πρέπει να πω κι εγώ αυτό που συμβαίνει και αυτό που είναι όντως αλήθεια. Λοιπόν, αυτά ήθελα να σας πω, μάγκες, πιο πολύ, να ξέρετε λίγο τι συμβαίνει. Ότι όλα γενικά είναι θέμα marketing, κατάλαβες. Και ότι ο τύπος, εντάξει, ήθελε να δώσει μια εικόνα ότι είναι ο superstar. Εντάξει, μαζί σου και καλά κάνεις και να τρέξεις όσο μπορείς και να μαζέψεις όσα φράγκα μπορείς και να κάνεις ό,τι γουστάρεις. Αλλά μη λες ανακρίβειες και μη λες πράγματα όπου δεν είναι σωστά, φιλαράκι. Εντάξει, γιατί όταν λες ψέματα αναγκάζεις τον άλλο να έρθει σε μια γραμμή ώστε να πει 5 πράγματα. Και πίστεψέ με, λέω το 1/5 αυτή τη στιγμή μπροστά στον κόσμο, γιατί είμαι κύριος, αυτό να ξέρεις. Λέω το 1/5 και δεν λέω μόνο για αυτόν, λέω και για άλλους που έχεις εκεί στο παρεάκι σου. Εντάξει, είτε λέγονται ευγάοι, είτε λέγονται έτσι, είτε λέγονται αλλιώς, είναι και άλλα πράγματα που δεν με ενδιαφέρει, να ξέρεις, ξέρω πράγματα de facto για όλους σας. Δεν με νοιάζει να βγω να τα πω, στα αρχίδια μου, φίλε, κοιτάω να είμαι καλά, να είναι καλά η οικογένειά μου, να βγάζω 2 φράγκα, να είναι καλά οι φίλοι μου, να πηγαίνω μπροστά, έχω φτιάξει μια εταιρεία, δόξα τω Θεώ, αυτή τη στιγμή είμαστε από τους καλύτερους στην Ελλάδα, δεν έχω πρόβλημα, τρέχω, κάνω, ράνω, δείχνω, ανοίγουμε και εμείς μαγαζιά, κάνουμε τις κινήσεις μας, κάνουμε τα κόλπα μας, εντάξει. Έχουμε φτιάξει 2 πάρα πολύ δυνατούς δίσκους,
έναν με το Div. Έχω φτιάξει κι άλλον έναν solo, όπου θα κυκλοφορήσει από το 2025. Έχουμε κάνει τις κινήσεις μας, είμαστε πάρα πολύ καλά. Εντάξει, λύσα θέλατε, λύσα θα πάρετε λοιπόν. Πού πήρατε το τασάκι ρε μπαλάκες? Λοιπόν, αυτά. Όποιος έχει λοιπόν αμφιβολίες για όλα αυτά τα πράγματα, μπορεί να του πει ό,τι θέλει, να μπει όποτε θέλει εδώ πέρα και να τα λύσουμε όλα. Γιατί ρε φίλε, εμείς είχαμε σεβασμό και μας αγάπαγε ο κόσμος πριν γίνουμε γνωστοί. Το κατάλαβες, είναι πολύ μεγάλη διαφορά. Ήμασταν μέσα στα πράγματα πολύ πιο πριν. Εντάξει, και δεν μιλάω για μουσική, και εσύ συγκεκριμένα light, ξέρεις πως με έχεις γνωρίσει, ξέρεις πως έχουμε γνωριστεί, ξέρεις τι λόγια σου είχαν πει για μένα όταν γνωριστήκαμε. Εγώ είμαι πολύ ταπεινό παιδί, φίλε, πολύ σωστός, ούτε το παίζω σε κανένα, ούτε τίποτα, ούτε ενοχλώ, μη με ενοχλείς. Κατάλαβες, αυτό είναι το θέμα. Τώρα από εκεί και πέρα, παιδες, υπάρχουν πάρα πολλά άλλα γύρω-γύρω πράγματα. Όντως, που δεν θέλω να πω τίποτα, γιατί ούτε με ενδιαφέρει να χαλάσω τη δουλειά κάποιου, ούτε να αναφέρω πράγματα. Απλά, εντάξει, είναι πράγματα που εμείς που τα ξέρουμε, είναι αστεία για το τις κινήσεις που κάνει κάποιος άνθρωπος, όπου έχει κάνει ήδη πράγματα στη ζωή του και θα μπορούσε, κοίταξε να δεις, να κάνει όντως 2-3 ιστορίες σωστές, και κάθεται τώρα να ανοίξει, να πει τώρα πράγματα χωρίς λόγο. Κατάλαβες? Χωρίς λόγο. Δεν πειράζει, όλα καλά. Άμα έχεις αμφιβολία σε κάτι από αυτά, μπορούμε να ανοίξουμε εδώ πέρα live, μπορείς να με πάρεις τηλέφωνο, μπορείς να κάνεις ό,τι γουστάρεις, να τα ξαναπούμε. Αν νομίζεις ότι λέω κάτι λάθος ή κάτι ψέματα, πάλι είναι δεκτή όποια σου κίνηση, είτε να τα πούμε, είτε να ανοίξουμε live, είτε να μπούμε μαζί. Εντάξει. Αυτά ήθελα να σας πω. Όλα καλά. Εντάξει. Καλό ταξίδι κιόλας ο δίσκος, φίλε μου. Καλό ταξίδι και η ταινία σου. Μάγκες, ακούστε, δεν είναι θέμα, μη βρίζετε